Αντίπας, Δέσποινα Βανδύ και Βέγκας μαζί στην πίστα. Επιστροφή στο σπίτι που αγάπησε περισσότερο από ποτέ για τον Αντίπα. Επιστροφή στο χώρο που όχι μόνο καθιερώνει καλλιτέχνες, αλλά παρά την κρίση παραμένει ναυαρχίδα της διασκέδασης στη νυχτερινή Αθήνα. Το παρασκήνιο πλούσιο. Ο επιχειρηματίας Κοντόπουλος το τελευταίο διάστημα ήταν συνεχώς σε ραντεβού μέχρι που έκανε το όνειρό του πραγματικότητα. Στόχος του κ. Κοντόπουλου να κρατήσει το σχήμα μέχρι το Μάρτιο του 2013 και να μην ρίξει αυλαία μετά την πρωτοχρονιά. Η ομάδα είναι έτοιμη να ταράξει τα νερά της χειμερινής νυχτερινής διασκέδασης. Και η επιλογή Αντίπα μόνο τυχαία δεν είναι επιχειρηματικά, καθώς η μεγάλη επιστροφή του Λαϊκού Βάρδου έλαβε χώρα το καλοκαίρι μαζί με το Ρουβά. Από τη μεριά της η Δέσποινα Βανδύ επέστρεψε σε γνώριμους χώρους, αφού στο Ποσειδόνιο τραγούδισε όταν πρώτο κατέβηκε στην Αθήνα, αλλά και σε ήχους φόδρα ελληνικούς, οπότε το γλυκό δένει μια χαρά. Για μένα, θα τα σπάω για μένα, θα γελάω για μένα, τα πληρώνω για μένα, γιατί μέχρι σήμερα όλα τα έκανα για σένα. Ο Αντίπας εν το μέσο περιοδιών του ξεκουράστηκε για λίγες ημέρες στην περιοχή της Φιώτιδας και ιδιαίτερα μεταξύ Καμένων Βούλων και Αγίου Κωνσταντίνου, συντροφιά με αγαπημένους φίλους του, και μίλησε στο Σταρ Κεντρικής Ελλάδας και τον Αργύρι Μπλότζο για τη συνεργασία του με τη Δέσποινα Βανδύ και τους Βέγκας, για την επιλογή του να επιστρέψει δυναμικά στη νύχτα παρά την κρίση που χτύπησε πρώτα απ' όλα το χώρο της διασκέδασης. Εδώ φιλοξενούμε σε ένα πολύ καλό μου φίλο. Έρχομαι τακτικά, επισκέπτομαι τα Καμένα Βούρλα και τον Άγιο Κωνσταντίνο. Στο φίλο μου το Μάκη έρχομαι κάθε χρόνο. Εδώ ηρεμώ λίγο. Αυτές τις 2-3 μέρες που μπορώ να κλέψω από την Αθήνα, μ' αρέσει πάρα πολύ εδώ. Η φιλοξενία είναι υπέροχη και είναι αδερφικός φίλος. Πήγαμε χθες και στα δύο, πήγαμε και στον Άγιο Κωνσταντίνο. Είναι διαφορετικά, τα Καμένα Βούρλα μου αρέσουν πιο πολύ. Έχει πιο πολύ κόσμο, πιο πολύ νυχτερινή ζωή. Στον Άγιο Κωνσταντίνο είναι πιο ήσυχα τα πράγματα, πιο οικογενειακά. Αλλά είναι και τα δύο πολύ ωραία, εκπληκτικά μέρη. Μ' αρέσει πάρα πολύ, έχω πολύ καλούς φίλους εδώ και έχω πολύ καλές αναμνήσεις. Μετά ξεκινάω Αθήνα, θα κάνω μια εμφάνιση τώρα στις 4 Αυγούστου στην Κατερίνη. Μετά έχω στην Πάφο μια συναυλία στο Δήμο της Πάφου, εκεί στο Κηποθέατρο, και 30 του μηνός ξεκινάω με την Βανδύ και τους Βέγκας στο Ποσειδόνιο. Στο Ποσειδόνιο είμαι πολλά χρόνια, ήμουνα και το 91-92, γιατί με τον επιχειρηματία του Κοντόπουλο είμαστε 10 χρόνια μαζί, γνώρισα μεγάλες επιτυχίες, γυρίζω μετά από 14 χρόνια πάλι. Και όλα αυτά γιατί τον τελευταίο καιρό τα τραγούδια μου ξαναβγήκαν πάλι έτσι στη μόδα, και μεγαλώνω μια τρίτη γενιά, κάποια παιδιά 18χρονα, 20χρονα, και αυτό με κάνει έτσι πολύ και νιώθω πολύ ωραία, με κάνει και νιώθω έφηβο και εμένα. Όταν έχω παιδιά απέναντι που έχουν την ηλικία του γιού μου. Είχα μεγάλη επιτυχία με το Σάκη, πήγαμε πολύ ωραία στο θάλασσα. 6 εβδομάδες ήμασταν κάθε εβδομάδα πλήρες από το τηλέφωνο. Ο κόσμος μας προτίμησε, ήταν μια συνεργασία που θα μείνει σε όλους έτσι, με τις πολύ καλές αναμνήσεις και ευχάριστη. Στο Ποσειδόνιο γυρίζω στην έδρα μου μετά από 14 χρόνια, γιατί το λέω έδρα μου και σπίτι μου, γιατί εκεί ήμουνα 4 χρόνια. Γνώρισα μεγάλες επιτυχίες, είχα το Σημάδι, τα Χάη, το Μωρό μου Καλησπέρα, το Για να μην τρελαθώ, ήταν τραγούδια τα οποία με σημάδεψαν εκείνη την εποχή. Γυρίζω τώρα πάλι σε έναν επιχειρηματία που ξέρω ότι στηρίζει πολύ το μαγαζί του, με ένα πολύ καλό σχήμα με τη Βανδύ και με τους Βέγκας. Πιστεύω θα είναι μια εξαιρετική σεζόν αυτή, θα πάμε πολύ καλά, γιατί η ψυχολογία είναι καλή. Βλέπω και τη Βανδύ ότι είναι και αυτή σε άριστη κατάσταση και έχει πολύ καλή ψυχολογία. Πιστεύω θα πάμε πολύ ωραία. Οπωσδήποτε έχει επηρεάσει όλα τα επαγγελμάτα. Ακούω από φίλους μου ότι τα πράγματα δυσκολεύουν. Ξεκίνησε δηλαδή το 2008, το 2009 άρχισε και γίνονταν πιο αισθητή, και τώρα αυτά τα 11 και 12 ακούω έτσι πράγματα που με στεναχωρούν. Πιστεύω ότι θα ξεπεραστεί αυτό, αλλά
δεν ξέρω, σε 1, 2, 3 χρόνια, 4, 5. Ελπίζουμε έτσι να βρει ο κόσμος πάλι την ηρεμία του, γιατί έχουν πανικοβληθεί όλοι. Δεν κυκλοφορεί χρήμα ούτε στην αγορά ούτε στις πρωινές δουλειές, οπότε και στη νύχτα έπεσε εκείνο το πενταήμερο, έγινε τριήμερο, τώρα έγινε διήμερο και μπορεί του χρόνου να γίνει και μία μέρα. Δεν χαλάει. Τελειώσαν αυτά, γιατί είναι πολύ συντηρητικός ο κόσμος, γι' αυτό και οι τιμές είναι εξαιρετικές, 110 ευρώ το μπουκάλι, 120 που πρώτα ήταν 180, 200. Πάλι ο κόσμος σκέφτεται και αυτό το κατοστάρι, γιατί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ισογραφικά τώρα βγαίνω με ένα τραγούδι του Κυριάκου Παπαδόπουλου και του Ηλίου Φιλίππου που λέγεται Μέτρα. Θα γράψουμε τον Αντώνη τον Βαρδί και κάνουμε και ένα ντουέτο με τη Δέσποινα με τον Φίβο. Ό,τι καλύτερο πιστεύω μου συμβαίνει αυτή την εποχή είναι αυτές οι συνεργασίες με αυτούς τους αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι στο παρελθόν έχουν δώσει μεγάλες επιτυχίες. Πιστεύω να δώσω πάλι στον κόσμο έτσι ωραία πράγματα και ωραία τραγούδια, όπως ξέρω τον Αντίπα, εκείνον που έχουν αγαπήσει και έχουν τραγουδήσει. Το έχει ανάγκη ο κόσμος και πιστεύω ότι η παλιά φουρνιά είχε δώσει πολύ ωραία τραγούδια, αλλά γιατί η νεολαία τώρα με αυτόν τον ήχο που έχει αλλάξει μετά το 2001 ήταν πολύ δύσκολο να το παρακολουθήσουν και κάποιοι έχουν εγκαταλείψει, κάποιοι δεν τραγουδάνε, κάποιοι δεν μπορεί να παρακολουθήσει αυτή την εξέλιξη που έχει η μουσική με τα κομπιούτερ, με αυτά. Πιστεύω να βρουν τον δρόμο τους κι άλλοι συναδελφοί μου, γιατί τα τελευταία χρόνια κάποιοι έχουν εγκαταλείψει, όπως ο Τερζής, δεν τραγουδάει πια ο Τερζής. Ο Πλούταρχος φέτος έμαθα πάλι δεν θα εμφανιστεί. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό. Χρειάζεται το διάλειμμα για τον καθένα, αλλά έχουν αποσυρθεί πάρα πολύ. Και οι μέρες είναι λίγες. Ναι, οπωσδήποτε και τα μεροκάματα έχουν πέσει, οι απαιτήσεις είναι πολύ κάτω και έτσι πρέπει να είναι, γιατί από τη στιγμή που έχει 100 ευρώ το μπουκάλι πια, τα μεροκάματα έχουν πέσει. Δεν υπάρχουν πια τα μεροκάματα που υπήρχαν πριν 5-10 χρόνια, που ήταν και άλλα, που ο κόσμος ήταν πολύ καλός, μπορούσε να βγάλει λεφτά από τη δουλειά του και να ξοδέψει το βράδυ. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά, έχει περιοριστεί ο κόσμος πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εσείς, ευχαριστώ και εγώ. Από την 5η 30 Αυγούστου στο Ποσειδόνιο στην Αθήνα, Αντίπας, Βανδί και Βέγκας θα χαρίζουν μοναδικά βράδια για όλο το χειμώνα, με τη Δέσποινα τον Αντίπα και τους Βέγκας να δίνουν υπόσχεση παρά την κρίση και να λένε «Έχει ο καιρός γυρίσματα». Είμαι ανεβασμένος, στα σύννεφα πετάω, όταν αγκαλιά μωρό μου σε κρατά. Είμαι ανεβασμένος, δεν ξέρω για που πάω, ένα μόνο ξέρω το πόσο σ' αγαπάω.